Ράγκο, έλα. Έλα το πάρω εγώ. Έλα, έλα. Κάτσε. Κάτσε, έλα. Ναι. Ναι. Έλα. Μπράβο, αγάπη μου. Μπράβο. Μπράβο. Βάλε το κεφαλάκι εδώ. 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 Εδώ το κεφαλάκι. Μπράβο. Μπράβο. Έλα. Εδώ. Εδώ. Ράγκο. Ράγκο. Εδώ. Εδώ. Έλα. Ναι. Έτσι. Έτσι. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, αγάπη μου. Μπράβο. Ναι. Ναι. Μπράβο. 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 Μπράβο, μωρό μου. Μπράβο. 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 Στηρίζεις εκεί. Εκεί στηρίζεσαι. Μπράβο. Μπράβο. Ναι. Τι είναι, σου αρέσει αυτό? Σου αρέσει? Τι είναι, αγάπη μου? Ράγκο. Έλα, έλα το χάιδεψω. Μπράβο. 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 Μπράβο το παιδί. Μπράβο. Έλα, φτάνει τώρα. Φτάνει. Φτάνει τώρα. Μετά. Μπράβο.